για το 1-0. Ωστόσο η απάντηση του Πανηλιακού δεν άργησε να έρθει. Στο 14ο λεπτό ο Δημητρουλόπουλος έκανε τη σέντρα και ο Τσίτας βρέθηκε στην πορεία της μπάλας, στέλνοντάς την στα δίχτυα. Η απάντηση του Πανηλιακού δεν άργησε να έρθει και στο 35ο λεπτό ο Κουτσόπουλος πραγματοποίησε άστοχη έξοδο και ο Τσίτας έβαλε ξανά στο μάτς στην ομάδα του. Στο 68 ο Πανηλιακός κατάφερε να φτάσει στον γκολ του Σοφάρης με τον Τσίτα, δίνοντας άλλο ενδιαφέρον στην αναμέτρηση. Ο Αχαρναϊκός Πάντως οι γηπεδούχοι ήταν αυτοί που πήραν κεφάλι στο σκορ μόλις το πρώτο λεπτό με την κεφαλιά του Τσίτα. Είχε κριθεί όταν ο Τσίτας με το δεύτερο προσωπικό του γκολ στο παιχνίδι έγραψε το τελικό 2-4 στο 74ο λεπτό. Αξίζει να σημειώσει. Δεύτερο ημίχρονο. Ο Πανηλιακός στο 51 με τον Μπουντόπουλο χάνει μια σπουδαία ευκαιρία και ο Τσίτας στο 55 πετυχαίνει τον γκολ για την ομάδα του Πανηλιακού. Μια όμορφη επίθεση από τους Πυριώτες από τα αριστερά και ο Τσίτας στην πορεία της μπάλας με όμορφο πλασέ κάνει το τελικό 1-1.